Όλα έτοιμα για την εκκίνηση. 10 γύρους για τους μικρούς μας φίλους. Για την πρώτη θέση ο Παναγιώτης Κιζίνας προηγείται του Χρήστου Παπα-Νικολάου. Κωνσταντίνος Καραμάνης είναι στην τρίτη θέση, τέταρτος ο Περιστεράς και πέμπτος ο Νίκος Ελευθεριάδης. Στην έκτη θέση ο Γιώργος ο Φράγκος. Ενώ η Ειρήνη Ρομποτή εισέλθει η μοτοσυκλέτα της στην εκκίνηση. Για την πρώτη θέση Παναγιώτης Κιζίνος με τον Χρήστο Παπα-Νικολάου. Δύο διαφορετικές μοτοσυκλέτες, ένα από κάτω και ένα 41 και 46. Γιάννης Περιστεράς και Νίκο Ελευθεριάδη έχουν τη δική τους μάχη για την τέταρτη θέση, ενώ με το νούμερο 56 ο Κωνσταντίνος Καραμάνης είναι στην τρίτη θέση. Μπράβο! Καταφέρνει και περνάει ο Χρήστος Παπα-Νικολάου που γύρναγε περίπου 2 δευτερόλεπτα ταχύτερα από τα χρονομετρημένα. Όπως είναι τα πράγματα, Γιάννης Περιστεράς μπροστά από τον Νίκο Ελευθεριάδη για την τέταρτη θέση με το 4-5. Ο Κωνσταντίνος Καραμάνης κάνει ένα μοναχικό αγώνα στην τρίτη θέση. Δυνατή μάχη για την τέταρτη θέση μεταξύ του Περιστερά και του Ελευθεριάδη. Οι κομπάδες προσπαθούν να ενθαρρύνουν τα παιδιά. Χρήστος Παπα-Νικολάου ανοίγει τη διαφορά του από τον Παναγιώτη του Κιζίνο. Ο Φράγκος είναι στην έκτη θέση. Ο Κωνσταντίνος Καραμάνης δεν κινδυνεύει στην τρίτη. Κάριος στη μάχη της τέταρτης θέσης. Γιάννης Περιστεράς το 41 και το 46.
Ωραίες μάχες, ωραίος είναι από τους νεαρούς μας φίλους. Ήταν 2 ετών. Έναν 9 χρόνο, έναν 9,5, 10, 11 και 13 ετών αναβάτες. Είσαι αυτή την κατηγορία. Ρε, δεν κοιτάνε πίσω. Δεν κοιτάνε πίσω. 3,5 δευτερόλεπτα διαφορά του κόμματος. Το δεύτερο με τον δεύτερο Κιζίνο. Ενώ η μάχη για την 4η θέση συνεχίζεται μεταξύ Περιστερά και Ελευθεριάδη. Δεν τα κατάφερε ούτε τώρα. Τρίτος ο Κωνσταντίνος Καραμάνης. Και για την 4η θέση έρχεται να την πάρει ο Γιάννης ο Περιστεράς. Νίκος Ελευθεριάδης 5ος και εδώ ο νικητής. Η πίστα είναι από τώρα και για 2 λεπτά θα παραμείνει ανοιχτή για το γύρο σχηματισμού της κατηγορίας Mini GP. Τελευταία κατηγορία για σήμερα. Πάλι μια προπιά στις αγώνες στην 5η θέση. Νίκος Ελευθεριάδης. Μπράβο Νικόλα! Ο οποίος έκανε ένα πολύ ωραίο αγώνα. Μπράβο ρε! Με τον Γιάννη τον Περιστερά. Μπράβο! Και πάμε στο Βάτρο, από την Πεντέλη. Κωνσταντίνος Καραμάνης. Γιάννης φυσικά, ο Κωστάκη, ο οποίος υπάρχει τώρα, έχει κάνει λίγο δίαιτα. Να προσέξει λίγο. Όχι, κάτσε εκεί! Δεύτερη θέση και από την Πίβα, Παναγιώτης Κιζίνος. Και με ένα καταπληκτικό αγώνα και με... Και αν θέλετε την προσπέραση της ημέρας, Παπα-Νικολάου και σε υγρή.